Λοιπόν, καλησπέρα. Έχουμε σήμερα τη χαρά να είναι μαζί μας ο Περιφέρειας Κοροβέτης και ο Πάνος Ολάβρου. Με αφορμή την επανέκδοση των ανθρωποφυλάκων που είχε γίνει πριν από 1,5 χρόνο, νομίζω, από τις εκδόσεις των συναδέλφων. Για όσους δεν το ξέρουν, είναι ένα απολύτως επίκαιρο βιβλίο με όσα γίνονται ακόμα και σήμερα στις ελληνικές φυλακές και όχι μόνο. Ο Περικλής, από ό,τι λέει, έχει δοκτορά πάνω στις φυλακές. Ο Πάνος έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με την πρωτοβουλία για τα δικαιώματα των κρατουμένων, οπότε έχουμε δύο πολύ γερούς και γνώστες της όλης της κατάστασης. Ενημερωτικά, η εβδομάδα που μας πέρασε ο Περικλής ήταν στα Γιάννενα σε μία εκδήλωση αφιερωμένη στον Ευθύμη τον Παπαδημητρίου. Ο Ευθύμης ο Παπαδημητρίου ήταν από τους ανθρώπους που στήσανε τη Μεσοποταμία πριν από 11 χρόνια και νομίζω ότι τουλάχιστον την βραδιά μπορούμε να την αφιερώσουμε. Λοιπόν, νομίζω ότι ο λόγος στους καλεσμένους μας ξεκινάς εσύ, Περικλή, και ο Πάνος μετά συντονίζει την κουβέντα που θα γίνει. Λοιπόν, από μένα, ενημερώσουμε ότι τα μικρόφωνα και η μικροφωνική είναι για να έχουμε καλό ήχο στην κάμερα. Έτσι μπορούμε να ακουστούμε από μέσα, αλλά οπωσδήποτε οι δικές σας ομιλίες για να ακουστούμε καλά στην κάμερα. Είμαι σε καλή απόσταση. Λίγο πιο κοντά θα ήθελα. Το μικρόφωνο εδώ. Και τα δύο. Σε αυτή την έκδοση τελευταία των ανθρωποφυλάκων το έχω αφιερώσει σε όλους τους κρατούμενους από την άποψη πιστεύω ότι όλοι οι κρατούμενοι είναι πολιτικοί κρατούμενοι. Σίγουρα υπάρχει το οργανωμένο έγκλημα, αλλά ποιος ανάγκασε τους ανθρώπους να κάνουν μια μαφία όταν παράλληλα γίνεται μια πολυεθνική. Και αυτό το λέω με τον περιστικό όρο που λέει ο Μάικ ο Μαχαίρας, είμαι εγώ που τα φτωχά μου εργαλεία ανοίγω μια τράπεζα μπροστά σε αυτό που ίδρυσε την τράπεζα. Με μια λογική. Εξού και θεωρώ τους κρατούμενους πολιτικούς. Να σημειώσω ότι η φυλακή είναι ένας νεωτερισμός, γιατί στην αρχή η Ελλάδα δεν υπήρχαν φυλακές. Υπήρχε εξορία. Αλλά δεν υπήρχε ψήφισμα να εξοριστεί κάποιος, δεν έκανε. Θα εξορίσουμε τον Πάνο με τον Περικλή. Είχε στοιχείο επιλογής. Οι φυλακές κατά το Φουκό δημιουργηθήκαν στον πρώιμο Μεσαίωνα, ήταν μοναστήρια. Δηλαδή μοναχός και φυλακισμένος γίνανε μαζί και μετά εξελιχθήκανε. Δηλαδή η έννοια της τιμωρίας και όχι της επανένταξης στην κοινωνία είναι σχετικά νεωτερικό φαινόμενο. Και αν δεν κάνω λάθος, σε κανένα αρχαίο πολιτισμό δεν υπήρχε φυλακή. Σε κανένα αρχαίο πολιτισμό δεν υπήρχε φυλακή. Είναι όταν διαμορφώνεται ο δυτικός πολιτισμός που διαμορφώνει τις φυλακές. Από την άλλη πλευρά, να δώσω μια εμπειρία από τις φυλακές της Έλληνας. Εγώ είχα τη φήμη, επειδή δεν είχα μιλήσει στα βασανιστήρια, ότι ήμουν ο σκληρός ο τρομοκράτης. Οπότε είχα γύρω στους ποινικούς. Οπότε ήταν τότε ένας κοφάλαλος
που είχε κάνει 3 πόνους. Ο οποίος ήταν ένα ψηλό, ωραίο παιδί, έτσι, γατανός, γατανά μάτια, και έρχεται τώρα και μορφώνεται ένα χιλινίκι μες στην Κυριακή. Ποιος θα πάρει το πάνω χέρι. Έρχεται και μου λέει, κοίτατε το δίλημα. Δεν είχε κανένα γύρος. Απολύτως κανένα γύρος. Λοιπόν, γιατί θεωρούσαν τώρα η ποινική ότι έτσι για το τσάμπα πάμε φυλακή. Δεν είχαμε σκοτώσει, δεν είχαμε κλέψει, δεν είχαμε κάνει τίποτα το αξιόπινο. Οπότε μας θεωρούσαν κάτι σαν τρελούς. Δεν μετράγαμε και στην πιέσα. Και μετά θυμάμαι, όταν μας είχαν βγάλει από την απομόνωση στην Κουκουλίνας, μας βάλανε στην περίφημη πηγάδα. Η πηγάδα ήταν ένα υπόγειο, εκεί πέρα μας τα αρμέμανε, ο ένας δίνοντας τον άλλον. Οπότε πρέπει να σπρώξεις το διφτανό σου για να χωρέσεις. Και έρχεται κάποιος δίπλα μου και μου λέει, είσαι κομμουνιστής. Λέω, ναι. Δεν θα με σπάξεις. Λέω, όχι ρε παιδί. Γιατί λέει, μου πάνε από πάνω, θα σας στείλω τους κομμουνιστές κάτω και αυτοί έχουν από σαρκοπούτια, λέει, στη τσέπη τους. Θα σκόψουν το λαρίκι. Λέω, δεν είναι καλοί άνθρωποι. Δεν είναι μην ακούστηκε από πάνω. Γιατί λέει, τρέμονται τώρα από τους κομμουνιστές. Του λέω, εσύ τι έχεις κάνει. Λέει τίποτα, κακιά η ώρα. Λέω, κακιά η ώρα τι έκανε. Είχε σπάξει τη γυναίκα του. Λοιπόν, και εγώ το είχα διαβάσει. Υπήρχε το εξής σύστημα. Μας παίρνουν φαγητό από το σπίτι και γυρνάνε στο σπίτι και λέγανε εφημερίδες. Και έτσι μαθαίναμε τι γινόταν. Και είδα, εκεί, ξέρω, 45 μαχαιριές που είχε δώσει. Και φοβόταν εμάς. Και ήταν η κακιά ώρα. Η κακιά ώρα. Και σκεφτόμουν. Τρόμος για μας. Τρόμος. Δηλαδή φοβότανε. Μου πιάσει την καρδιά μου, μου λέει. Και να έρθει, λέει, φίλε, καλός άνθρωπος που λίγο πιο κοντά σου, λέει, να συσταθώ. Λοιπόν, σκέφτομαι μετά, δηλαδή. Τώρα τα κορίτσια θα μας συγχωρέσουν, πόσες φορές να έχει να σπάσει το κεφάλι μιας γυναίκας. Δηλαδή, έχω μια βία μέσα μου, που ευτυχώς με βοήθησε ο Μάρξ, ας πούμε, το μαζικό κίνημα κλπ. Αλλά να αφήσουμε τα αίσθηκτα ανεξέλεκτα, είναι πολύ κοντή η απόσταση για τον καθένα από εμάς να προβείς μια τέτοια πράξη. Και να μου πεις πόσες φορές όπως και να σας βάζουν οι γυναίκες. Πιθανότατα. Δηλαδή είναι όλα μες στη ζωή είναι. Όλα μες στη ζωή. Οπότε έχω πάντοτε μια πολύ μεγάλη αγάπη για τους κρατούμενους. Από την άποψη νομίζω ότι παίξανε κάποια λοταρία γιατί πέσανε. Κάπως έτσι έγινε. Η κακιά ώρα. Η κακιά ώρα. Η κακιά τύχη. Λοιπόν, όταν έγραφα τους ανθρωποφυλάκες, απέφυγα οποιαδήποτε αναφορά προσωπική για να δείξω το μηχανισμό. Αυτό που με ενδιαφέρει πια το μηχανισμό. Όχι τι έκανε. Και δυστυχώς ο μηχανισμός αυτός υπάρχει ακόμα, δεν έχει δώσει, αλλά είναι θέμα να πει ο Δέργιας μπροστά και να πάρει μπροστά. Και βλέπουμε αυτή την αστυνομική βία που φέρει στους δρόμους. Εγώ προσωπικά
με τα Μελιχούτα, τέτοια αστυνομική βία δεν είχαμε στους δρόμους. Δεν είχαμε στους δρόμους. Για ποιο λόγο αυτά τα κομμάντος με τις στολές και τα τέτοια και τα μητρικά. Ποιος είναι ο εχθρός? Είναι άλλος εδώ, τον πολίτη. Δεν υπάρχει άλλος εχθρός. Και μετά διάβαζε πρόσφατα ένα βιβλίο, δεν εκκλέσω ερευνητών, ότι απαγορεύεται αν έχεις μια κολόνια 100 mm, δεν μπορεί να το πάρεις μέσα στο αυτό. Πρέπει να είναι μικρότερο από 50. Γιατί ανακαλύψανε κάποιο υγρό που το έχουν οι τρομοκράτες, γι' αυτό δεν μπορεί να πάρεις. Αν πας στο εξωτερικό και όχι ο παππούς σου ή ο πατέρας σου κάνει ένα ραγί 1,5 κιλό, δεν το δώσεις τώρα σε συγγενείς σου έξω, δεν μπορεί να το πάρεις, γιατί θεωρείται κριτική ύλη. Και κάνανε αυτή μια έρευνα και είπαν ουδέποτε, ο Πουλέρος το έκανε αυτό, Πουλέρος ξεκίνησε. Ουδέποτε βρέθηκε τέτοιο υγρό. Ποια είναι η λυσίδα, ποιο είναι το χρονικό κλπ. Και ήταν μονάχα για να σε κάνουν μηδέν όταν περνάς από το αεροδρόμιο, ως πολίτη. Σε κάνουν μηδέν. Και έχουν το δικαίωμα να σε ψάχνουν σωματικά. Και αν υπάρχει μια ανώνυμη καταγγελία ή οτιδήποτε άλλο, χαιρετίσματα τι μπορούν να κάνουν. Το δικαίωμά σου είναι μονάχα να βάλει γάντι και βαζελίνη. Έχουν δικαίωμα να ψάχνουν παντού. Το οποίο είναι για το. Αυτό γράφουν αυτοί οι ερευνητές, είναι για να εξευτελίσουν την προσωπικότητα σου, ότι δεν είσαι απολύτως τίποτα. Εμείς είμαστε εξουσία. Το αντίστοιχο με την τράπεζα, έχει αλλάξει την φορά. Το αντίστοιχο είναι όλες οι υπηρεσίες μου κόψαν το τηλέφωνο. Και τους λέω, ρε παιδιά, αφού το πληρώνω, έχω κάνει, φαίνομαι έτσι, επαναστάτης, αλλά είμαι συντηρητικός. Έχω λογαριασμό και την τράπεζα αποπληρώνει. Δεν περιμένετε, λέω, και την υποχρέωσή σας, λέει, να το πληρώνετε στην ώρα. Και μου κόψαν το τηλέφωνο και αποπληρώνω το τηλέφωνο, δεν με φάξει. Λοιπόν, κάθε υπηρεσία έχει απάνω σου δικαίωμα. Πρώτα, έλεγε στον ΕΤΕ, ρε παιδιά, το πληρώσω αύριο. Και υπήρχε μια συνένωση. Τώρα δεν υπάρχει. Έχουμε να κάνουμε με απρόσωπους μηχανισμούς, οι οποίοι έχουν πάνω μας δικαίωμα ζωής και θανάτου. Είδατε τι έγινε στο Φέργκισον. Δεν είναι μόνο στο Φέργκισον. Ένα άλλο παιδάκι 12 χρονών. Είχε ένα νεροπίστολο δίδυ, το σκότωσαν. Δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, ζούμε σε έναν κόσμο που δεν είμαστε τίποτα, αν εμείς δεν μπορέσουμε να διαμορφώσουμε συλλογικότητες που να τους φοβήσουμε. Εδώ πέρα δεν είμαστε πολλοί, αλλά είμαστε αρκετοί. Η Μεσοποταμία δεν είναι ένα μαζικό κίνημα, αλλά είμαστε πολλοί. Τόσοι άνθρωποι σαν και εσάς, αν είναι ενεργοί, είναι πολλοί. Υπάρχουν 2.500-3.000 λογικότες στην Ελλάδα. Από μαρμελάδες μέχρι κοινωνικά ιατρεία, μέχρι οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, αν αυτοί, εγώ σου λέω, από 2 άτομα από κάθε συλλογικότητα, 6.000. Τόσοι δεν είμαστε στη Χούντα. Στη Χούντα είμαστε κάποιες εκατοντάδες. Άρα πάλι είμαστε πιο πολλοί. Γιατί αυτό που μετράει είναι η δυναμικότητα του κινήματος. Αν σκεφτεί κανένας ότι αν κόψεις το δάχτυλό σου στο ξύρισμα και το βάλεις στην πανιέρα, η πανιέρα θα γίνει κόκκινη. Αυτή είναι η δυναμικότητα του κινήματος. Οπότε, ας μην απογοητευόμαστε. Έχουμε τη δύναμη της ζωής. Η δύναμη της ζωής εγχάει το θανάτο. Όπως το πιο απόλυτο σκοτάδι
ένα σπίρτο ανέψεις φωτίζει το δωμάτιο. Νομίζω μίλησε αρκετά. Να δώσω το λόγο στο φίλο και στο επόμενο το πλάνο. Είμαστε μαζί στην καλή εποχή του ξεκινήματος του ΣΥΡΙΖΑ. Όταν πιστεύαμε ότι υπάρχει δυνατότητα για μια ανατρεπτική αριστερά, αλλά η ιστορία δεν γίνεται όπως τη φαντάζεσαι και αυτό που έγινε πάλι με το ΣΥΡΙΖΑ πάλι κάτω. Και μετά τα λέμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Πρέπει να σας πω ότι πάντα ευχαριστούμε, το λέω πολύ ειλικρινά, όταν έχω δίπλα με τον Περικλή, τον Κουροβέση, τον οποίο εκτιμώ και αγαπώ βαθύτατα. Δεν τον γνώρισα στα νιάτα του, είμαστε και άλλη γενιά, αλλά από κάποια βάση της διαδρομής. Και είναι ένας από τους άνθρωπους που, αυτό που είπα προηγουμένως, εκτιμώ βαθιά. Να κάνω τρεις αρχικές παρατηρήσεις γρήγορες. Η πρώτη παρατήρηση είναι το Περικλής και έχει πολύ μεγάλη σημασία, κρατήστε το. Το λίγο εντάχει ο Περικλής, αλλά ας το κρατήσουμε εδώ, τονίζω. Ότι η φυλακή δεν υπήρχε πάντα. Δηλαδή δεν είναι μονόδρομος. Άρα, παιδιά, τι να κάνουμε, αυτό είναι, αυτό ξέρουμε. Και άρα αυτό θα υπάρχει και αύριο και μεθαύριο και με τα χρόνια. Μπορούμε να συζητήσουμε πώς, με ποιον τρόπο, χωρίς να θεωρούμε ως μονόδρομο, ως προαπαιτούμενο τη φυλάκιση ως μια μέθοδο αντιμετώπισης της παραβατικότητας. Ας το κρατήσουμε αυτό, γιατί έχει πραγματικά μεγάλη σημασία. Το δεύτερο σημείο, δεν διαφοροποιούμε, απλώς θέλω να δώσω ένα τόνο, έχει να κάνει με η κακιά η τύχη, η κακιά η ώρα που υπόθηκε προηγουμένως. Πρέπει να σας πω το εξής, ότι με βάση τα στατιστικά στοιχεία και την εμπειρία, αλλά και τα επίσημα στοιχεία που έχει το Υπουργείο Δικαιοσύνης, το 80% των κρατουμένων, των σημερινών κρατουμένων, είναι εντελώς άποροι. Όταν εντελώς δεν έχουν ούτε ένα ευρώ στο λογαριασμό τους. Ούτε ένα. Δεν μπορούν να πάρουν σαπούνι, δεν μπορούν να πάρουν σερβιέτα, οι γυναίκες δεν έχουν οδοντόκρεμα, δεν έχουν τσιγάρο, δεν μπορούν να πάρουν καφέ. Τίποτα, μηδέν στο λογαριασμό. Αυτό κάτι μας λέει για αυτό που είπα προηγουμένως, την παραβατικότητα της φτώχειας. Έχουμε περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν μπει για πολλά χρόνια στη φυλακή, με καταδίκες 12-15 χρόνων, γιατί είχαν μπουκάρει σε ένα σπίτι, θυμάμαι χαρακτηριστικά, μπορεί να το θυμάστε κι εσείς κάποιοι από εσάς, που είχαν μπει δύο κλέφτες, νομίζω στη Βόρεια Ελλάδα κάπου, και τι κάνανε αυτοί, δεν κλέβανε, τρώγανε. Μπαίνανε, τρώγανε κλπ. Και αυτοί τελικά ναι. Και καταδικάστηκαν 12 χρόνια, νομίζω, ένας, δεν θυμάμαι τον άλλο ακριβώς. Διότι τέτοιες συντυπινές ακόμα και στα πιο μικρά, στα πιο λαμπρά αδικήματα, να κανείς θεωρήσει ότι αυτό είναι αδίκημα να θέλει κανείς να φάει. Αν δεν πάει κανείς στις φυλακές ανηλίκων και δει τα στοιχεία, δει τα παιδιά και δει και τα στατιστικά στοιχεία, εκεί να δείτε τι σημαίνει παραβατικότητα της εγκατάλειψης, δεν λέω της φτώχειας, της εγκατάλειψης. Διότι αν αύριο υπάρχει μια προοδευτική αριστερή, την κυβέρνηση, και θελήσει να πει, ανοίξτε τις πόρτες να βγουν τα παιδιά, θα πρέπει να απαντήσει και στο ερώτημα πού θα πάνε τα παιδιά. Δεν έχουν να πάνε πουθενά στη μεγάλη τους πλειοψηφία. Εδώ λοιπόν δεν έχουμε παραβατικότητα απλώς της φτώχειας, έχουμε την παραβατικότητα της πλήρους εγκατάλειψης και από το οικογενειακό περιβάλλον, αν αυτό υπάρχει, αλλά και βεβαίως από το ανύπαρκτο κοινωνικό κράτος που ξέρουμε πολύ καλά εδώ και δεκαετίες, όχι μόνο τώρα σε καιρό κρίσης, ότι δεν υπάρχει. Το τρίτο σημείο που νομίζω ότι έχει ένα ενδιαφέρον στα γενικά ζητήματα είναι το εξής. Το λέω συχνά εγώ σε παρόμοιες συζητήσεις και εκδηλώσεις, γιατί πρέπει να σας πω ότι όταν το άκουγα, το διάβασα μάλλον, μου έκανε τρομερή εντύπωση και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας. Το μοιράζομαι γενικά, δηλαδή το λέω συχνά. Το 1917 είχε γίνει η Οκτωβριανή Επανάσταση, ο νεαρός τότε δημοσιογράφος Γκράμψη
κάνει ένα ρεπορτάζ από τις πρώτες μέρες της ζωής στη Ρωσία, της επαναστατικής διεργασίας. Και το αφιερώνει αυτό το μίνι ρεπορτάζ κατά τα 2/3 στις φυλακές. Και αναφέρει ότι οι Μπολσεβίκοι είχαν πάρει μία απόφαση, στέλνουν ένα γράμμα στις φυλακές όλης της χώρας, που λένε στους κρατούμενους, όλους, όχι στους πολιτικούς, σε όλους, ποινικούς κλπ. Και συμφωνώ και με τον Περικλή για το γενικό όρο, εγώ χρησιμοποιώ τον όρο κοινωνική κρατούμενη. Αλλά εντάξει, όλοι νομίζω που θα σε εννοήσουμε. Στέλνει ένα γράμμα και λέει ότι επειδή πάμε να φτιάξουμε μια επανάσταση, εξηγεί, και επειδή πάμε να φτιάξουμε μια τελείως διαφορετική κοινωνία, σας καλούμε να ξεχάσουμε το παρελθόν, να βάλουμε ένα χ, ό,τι έγινε έγινε, και να προχωρήσουμε, να πάμε όλοι να τοποθετηθούμε στην ίδια θηρίδια και να προχωρήσουμε για την οικοδόμηση αυτής της νέας μπλα κοινωνίας. Και σας καλούμε να κάνετε γενικές συνελεύσεις, να αποφασίσετε αν είστε σε θέση, αν είστε όριμοι, αν θέλετε, αν το επιθυμείτε, να μπείτε σε αυτή την αφετηρία και να προχωρήσουμε μαζί για να φτιάξουμε αυτή την κοινωνία. Όσοι θελήσετε, οι πόρτες είναι ανοιχτές και βγαίνετε από τη φυλακή, όσοι θεωρήσετε ότι δεν είστε όριμοι ή δεν θέλετε, δικαίωμα σας είναι, μένετε στη φυλακή. Και πράγματι υπήρξαν γενικές συνελεύσεις και πολλοί βεβαίως κρατούμενοι αποφάσισαν να ανοίξουν οι πόρτες και να μπουν και να πάρουν μέρος με καθένα τρόπο, και άλλοι που είπαν ότι δεν είμαστε όριμοι. Το λέω αυτό γιατί και από μόνο του είναι ένα συγκλονιστικό γεγονός, περίεργο, δηλαδή σε εμάς θα πούμε ένα τρελό. Για σκεφτείτε μια κυβέρνηση να λέει ότι κάνουμε χ, διαγράφουμε ό,τι υπήρχε και τώρα οικοδομούμε μια νέα κοινωνία. Γι' αυτό πολλές φορές αυτά τα οποία λέμε εμείς, ή όποιοι εμείς, που είναι λίγο πιο ριζοσπαστικά, που θίγουν το θεσμό της φυλακής και της φυλάκησης, θέτουν άλλους προβληματισμούς, αναρωτιούνται και στοχάζονται αν μπορεί να υπάρχουν άλλες εκδοχές που είναι πολλές φορές και εντός πλαισίου φαίνονται ακραία. Ενώ στην πραγματικότητα μόνο ακραία δεν είναι. Ακραία είναι η κατάσταση μέσα στις φυλακές. Αυτό είναι το ακραίο. Δεν είναι ακραίες οι απόψεις οι οποίες ακούγονται, που είναι και πολύ μετριοπαθείς κατά τη γνώμη μου, όλων μας εννοώ, που ψάχνουμε, που αναζητούμε. Ακραία είναι η κατάσταση μέσα στις φυλακές. Πολύ γρήγορα έχω σημειώσει μερικές, γιατί ξέρετε, είμαστε αποδέχτες και πολλών γραμμάτων, κειμένων από κρατούμενους, οι οποίοι δεν έχουν κι άλλο τρόπο. Δηλαδή κάτι θέλουν να μεταφέρουν και ένα μήνυμα. Και όταν ανακάλυψαν ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που ασχολούνται με τη φυλακή, για αυτούς ήταν ένα συγκλονιστικό γεγονός, δηλαδή είναι δύο παράλληλοι κόσμοι, παιδιά. Πολλές φορές αυτοί οι δύο κόσμοι δεν επικοινωνούν μεταξύ τους. Ούτε εμείς ξέρουμε πώς λειτουργεί αυτός ο κόσμος, σε εισαγωγικά ή χωρίς εισαγωγικά της παρανομίας, παραβατικότητας κλπ. Ούτε αυτοί υποψιάζονται ότι υπάρχει ένας κόσμος αλληλέγγυος που ούτε καν τους περνάει το μυαλό, γιατί και τους κάνει εντύπωση. Τρομερή εντύπωση. Και λένε, μακρά, τι είστε? Αυτό είναι το πιο κλασικό ερώτημα. Τι είστε εσείς? Γιατί ασχολείστε μαζί μας? Που εμείς είμαστε αυτό που είμαστε, υποβράσματα κλπ. Γιατί ασχολείστε μαζί μας? Και βεβαίως χρειάζεται λίγος χρόνος για να καταλάβουν περίπου τι όντα είμαστε εμείς, τι περίγραφα όντα είμαστε εμείς, και να αρχίσει μια επικοινωνία με τους ανθρώπους. Εντάχει θα μπορούσα να κάνει πάρα πολλά, αλλά να πω μερικά από αυτά, που νομίζω ότι έτσι είναι ενδεικτικά. Λέει μία, για να δούμε και αυτό, γιατί συζητάμε για τους ανθρωποφύλακες. Τι είναι σήμερα? Ανθρωποφύλακες τότε, ανθρωποφύλακες σήμερα, και τον οποίο περιπτύει σαν να έχει αλλάξει κάτι. Υπενήχθηκε ότι μπορεί να είναι και χειρότερα, είπε. Δεν είναι. Μια κοπελιά 22 χρονών, Ρουμάνα, άρχισαν σε μια επιστολή, που κόβω ένα κομμάτι εγώ. Άρχισαν να με χαστοκίζουν. Με ρωτούσαν στα ελληνικά, αλλά εγώ δεν καταλάβαινα. Τις είχα κουκούλα στο μεταξύ. Το λέω γιατί δεν το αναφέρει εδώ. Βρήκαν πάνω μου ένα βιβλιαράκι με εκφράσεις ελληνικών από τα ρουμανικά. Εκεί ήταν σημειωμένο το δεν καταλαβαίνω ελληνικά. Αλλά συνέχισαν να με χτυπούν χειρότερα. Μετά ένας από αυτούς με πήγε σε ένα δωμάτιο και άρχισε να με ψαχουλεύει στο στήθος. Μετά άρχισε να με δέρνει. Ήρθαν κι άλλοι μετά. Με ρωτούσαν συνεχώς, θες πίπα, σου αρέσει η πίπα? Έγινε ολόκληρη ιστορία με την κοπελίτσα. Είναι σήμερα πολύ καλά, πρέπει να σας πω, και έξω. Η Κατερίνα 41 χρόνων. Στην απομόνωση με έστειλαν, μιλάει για την απομόνωση και τον κολπικό έλεγχο. Στην απομόνωση με έστειλαν σε ένα κελί, όπου πρέπει να χτυπάω το κουδούνι για να έρθει η δεσμοφύλακας να μου ανοίξει.
να πάω στην τουαλέτα που είναι κοινή για όλους τους κρατούμενες, και παρακολουθούμενοι από κάμερα. Την ώρα που αποδεύεις, σε παρακολουθεί η δεσμοφύλακας από την κάμερα και όταν δει τα περιτώματά σου, τότε τη ζητάς να παίρνει την άδεια, τη ζητάς να τραβήξεις το καζανάκι. Ο Τζίμις, 26 χρονών, ήταν μια πολύ χαρακτηριστική περίπτωση που δείχνει και τις δυνατότητες της επικοινωνίας και τι μπορεί να πετύχεις αν επιχειρήσεις να έχεις αυτή την επικοινωνία. Με λένε Τζίμι, είναι 26 χρονών και τότε, και έχω πριν 2 χρόνια δηλαδή, και έχω μιλήσει μαζί σας στο τηλέφωνο εννοεί 2-3 φορές. Γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αμερική. Είμαι στην φυλακή 7 μήνες. Εδώ είναι πολύ άσχημα. Όλα τα παιδιά έχουν προβλήματα. Είμαστε ο ένας πάνω στον άλλον. Με την πολιτική δεν καταλαβαίνω τίποτα. Πήρα την εφημερίδα σας, εννοεί το Κελί, ένα εφημεριδάκι που βγάζει πρωτοβουλία για δικαιώματα των κρατουμένων, και πολύ το ευχαριστήθηκα. Αλλά οι υπάλληλοι με τιμώρησαν που το είχα. Πολύ ξύλο τώρα, σας λέω, δεν το λέει αναφέρει ο άνθρωπος. Μου είπαν ότι είστε κομμουνιστές και ότι άρα είμαι και εγώ κομμουνιστής. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ιδέα δεν είχε ο άνθρωπος. Αλλά για να το λένε για εσάς που είστε τόσο καλοί άνθρωποι, είμαι και εγώ κομμουνιστής. Σας ευχαριστώ που είστε μαζί μας κλπ. Αν σε ένα ερώτημα που μπορεί να τεθεί, γιατί μιλάμε έτσι γιατί ο ανθρωποφύλακας είναι λίγο απαξιωτικό, δεν είναι περικλή, δηλαδή έχει μια φόρτιση ανθρωποφύλακας. Κάποτε είχα ρωτήσει λοιπόν ένα κρατούμενο, το Χρήστο το Ρούσο, αν θυμάστε τον περιβόητο Άγγελο κλπ. Σε μια συνέντευξη που του είχα πάρει και του λέω: εσύ, Χρήστο, μπορείς να γίνεις φίλος πολλά χρόνια κατά ο άνθρωπος με έναν δεσμοφύλακα? Και βεβαίως μου απάντησε ότι όχι, αυτό αποκλείεται. Πώς μπορεί να δεις φιλικά έναν δεσμοφύλακα, έναν άνθρωπο, ο οποίος κάθε βράδυ για πολλά χρόνια σε κλειδώνει στο κελί. Είναι από την άλλη πλευρά. Δεν υπάρχει περίπτωση που να τον δεις λιγότερο εχθρικά από κάποιον άλλον ενδεχομένως, αλλά φίλος δεν μπορείς να γίνεις. Η εμπειρία η δική μου λέει το εξής, ότι ακόμα και αυτοί που δεν είναι υπάλληλοι ανθρωποφύλακες, δεσμοφύλακες, αλλά έχουν μπει στον χώρο της φυλακής ως επιστημονικό, κοινωνικό προσωπικό, δηλαδή κοινωνική λειτουργία, κοινωνιολόγοι, ελάχιστοι, και αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Πολύ γρήγορα η μεγάλη πλειοψηφία, δεν λέω για όλους, η μεγάλη όμως πλειοψηφία, η πολύ μεγάλη πλειοψηφία, ενσωματώνεται και γίνεται σε εντελώς σύντομο χρονικό διάστημα γίνονται ανθρωποφύλακες. Γι' αυτό και βλέπουμε πολλές φορές τα τριμερή συμβούλια, κάθε φυλακή υπάρχει ένα τριμερή συμβούλιο, που είναι ο διευθυντής, ο εισαγγελέας και ο κοινωνικός λειτουργός. Και αυτοί αποφασίζουν για τις άδειες κλπ. Δυστυχώς έχουμε ομόφωνες αποφάσεις. Ενώ θα μπορούσε με 2-1 να περάσει η κακή άποψη, δηλαδή δεν σου δίνω την άδεια. Όχι. Όχι. Και να μειοψηφίσει ο κοινωνικός λειτουργός. Δυστυχώς δεν μειοψηφεί, ψηφίζει και αυτός κατά, παρότι μπορεί να μην έχει δει ποτέ τον κρατούμενο, γιατί συνήθως αυτό γίνεται, φανταστείτε, υπάρχει ένας κοινωνικός λειτουργός σε 650 κρατούμενους σε μια φυλακή. Υπάρχει περίπτωση να έχεις οποιαδήποτε επικοινωνία ένας με 650 που ξέρουμε τον βαθμό δυσκολίας κλπ. Αυτό είναι ένα πολύ κρίσιμο ζήτημα για να καταλάβουμε πώς το ίδιο το σύστημα, αυτό το σημερινό, κατασκευάζει τους ανθρωποφύλακες, πώς τους δημιουργεί, πώς τους φτιάχνει και πώς τους οδηγεί πολλές φορές και σε άγριες δολοφονίες, όπως αυτή που είδαμε στην Ιγρήτα Σερών με τον Αλβανό κρατούμενο, που είδαμε και βίντεο, όσοι το είδατε δεν ξέρω, που δείχνει τη λύσα που είχαν οι ανθρωποφύλακες μαζικά με την παρουσία του διευθυντή των φυλακών να βάζουν τον άνθρωπο μέσα και να τον σκοτώνουν ξύλο, βασανιστήρια κλπ. Και να μην ανοίγει μύτη, να μην το χρεώνεται κανένας. Όπως είχε γίνει πριν κάποια χρόνια, όταν κάηκαν 4 άνθρωποι στο Κορυδαλό, μες στο κελί, αβοήθητοι, εντελώς αβοήθητοι. Οι δεσμοφύλακες, οι ανθρωποφύλακες κάναν πως δεν είδαν.